που με πειράζει είναι ότι δουλέψαμε εκείνα τα χρόνια και σιγά σιγά χάθηκε η δουλειά μας. Από τις 7 το πρωί μέχρι στις 10 η ώρα το βράδυ. Συνεχίζοντας το οδηπορικό μας, καταγράφοντας την παραδοσιακή ζωή των Ελλήνων και επαγγέλματα που χάνονται, βρισκόμαστε στην Αγιά Λάρισσας. Εδώ έχουμε τη χαρά και την τιμή να συνομιλήσουμε με την κυρά Κική, ηλικίας 75 ετών, που θα ακούσουμε τη δική της ιστορία ζωής. Καλώς ήρθατε στην Αγιά, χαίρομαι που σας γνωρίζω. Καλώς σας βρήκαμε. Θέλουμε να μας πείτε από τα παιδικά σας χρόνια. Εγώ γεννήθηκα στη Δήμητρα Αγιά, Τζούξη είναι το παλιό το όνομα. Ο μπαμπάς μου ήταν από την Ανατολή και η μαμά μου από τη Μαρμαρίνη. Ήταν αγρότες, πολύ δύσκολη ζωή. Εμείς μεγαλώσαμε σαν παιδιά στο χωριό, έχω και έναν αδελφό. Σιγά σιγά μεγαλώσαμε, είχαμε τριφύλια, βαμπάκια, πατάτες, βοηθούσαμε τους γονείς μας. Είχαμε ζώα, έτσι πέρασαν τα χρόνια μας. Στο σχολείο δεν ήθελα να πάω, τελείωσα το δημοτικό, δεν ήθελα να πάω σχολείο, γυμνάσιο. Περάσαν τα χρόνια μας, εκείνα τα χρόνια ήταν πώς θα παντρευτούν τα παιδιά, οι γονίδες είχαν την αίσθηση. Βρέθηκε ο σύζυγος, με είδε, μου κάνανε προξενιά και αραβωνιάστηκα 20 χρονών και ήρθα στην Αγιά. Τι δουλειά έκανε ο σύζυγος? Ο σύζυγος ήταν αγκιοπλάστης. Και ο πεθερός μου ήταν αγκιοπλάστης και ο αδερφός του πεθερού μου αγκιοπλάστης. Εκείνος δούλευε, έφτιαχνε όλα τα πύληνα, ό,τι γινόταν στα χέρια του τα έφτιαχνε όλα. Είχαν πάρα πολλή δουλειά εκείνα τα χρόνια, τα πύληνα φεύγανε πάρα πολύ. Εγώ σαν μικρό κορίτσι τον βοηθούσα στα καμίνια, να τα στεγνώσουμε, να τα κουβαλήσουμε. Και ο πεθερός μου μέσα ήταν, βοηθούσε και εκείνος. Είχαμε πολλά πράγματα, να τα βάψεις, να τα ζωγραφίσεις, αυτό να το περάσεις την αληθεία, αυτά να τα φτιάξεις ξεχωριστά για να τα βάλεις στο καμίνι. Ήταν αυτές τις δουλειές τις έκανα, αλλά στον τροχό δεν δούλεψα, δεν μπορούσα να καθίσω στον τροχό να δουλέψω. Δούλεψε γύρω στα 45 χρόνια, δούλευε στον τροχό ο σύζυγος που ζήσαμε. Μετά σιγά σιγά πήρε τη σύνταξή του, δεν έφτιαχνε τίποτα. Τα προωθούσαμε στα παζάρια. Το μεγαλύτερο παζάρι ήταν της Λαρίσσας. Τετάρτη γινόταν, πώς γίνεται τώρα η Λαϊκή στη Λάρισα. Γινόταν το παζάρι της Λάρισσας στο Φρούριο. Μαζευόταν όλα τα είδη, ό,τι είχε ο κόσμος για να πουλήσουν. Ήταν πάρα πολλοί αγκιοπλάστες, από το Βόλο, από τον Τύρναβο. Ο Τύρναβος είχε πολλούς αγκιοπλάστες. Εδώ στην Αγιά ήταν άλλος? Εδώ, όχι, εγώ δεν γνώρισα. Ήταν, αλλά εγώ δεν τους γνώρισα. Μου λέγανε ότι ήταν ακόμα ένας, αλλά εγώ δεν τον γνώρισα. Ήταν ο αδερφός του πεθερού μου και αυτός, όταν ήρθα εγώ το 69, εδώ το 70, είχε σταματήσει να δουλεύει και εκείνος. Τα πουλούσαν στη Λάρισα. Η πεθερά μου πήγαινε, τα πουλούσε, μπορώ να σας δείξω και φωτογραφίες, τις οποίες τις είχε τραβήξει μία κυρία που έχει μουσείο στην Αθήνα, Μπέτη Ψαροπούλου λεγόταν. Τότε όμως τα πράγματα είχαν κατανάλωση, γιατί όλοι οι μπακάλιδες από τα χωριά κατέβαιναν στη Λάρισα και έπαιρναν στάμνες, γιουβέτσια για να τα πουλήσουν στα χωριά. Η περισσότερη κατανάλωση γινόταν στα χωριά. Όλοι τα δίνανε στα χωριά. Εσείς πόσο χρονών ήσασταν όταν πιάσετε πρώτη φορά πυλό στα χέρια σας? 20. Και από πού τον προμηθευόσασταν το πυλό? Στο Ελευθέριο ήταν ένα χωράφι που είχε μαυρόι, χώμα. Το έφερνε το φορτηγό στο σπίτι, το κουβαλούσαν, είχαν μια στέρνα και το φούσκωναν. Και εδώ κάτω σε ένα άλλο μέρος της Αγιάς λεγόταν Μεριάς. Ήταν αμμωδερό το χώμα. Το ανακατέβανε και όταν ήρθα εγώ βρήκα μια μηχανή. Το περνούσαν από τη μηχανή και γίνονταν ένας πυλός. Μετά έκοβαν ένα κομμάτι, πώς κόβουμε το καρβέλι, το ψωμί και το δούλευαν με τα χέρια. Και από εκεί το παίρναν και το βάζαν στον τροχό και το δουλεύανε. Και μετά σιγά σιγά περάσαν τα χρόνια, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι, ήταν γύρω στο 80 πρέπει να ήταν, αρχίσαμε και φέρναμε λάσπη από τα εργοστάσια από την Αθήνα.
Αλλά η λάσπη από την Αθήνα δεν ήταν για φούρνο όπως είναι η συφνιώτικη λάσπη. Παίρναμε και εμείς συφνιώτικα για να αντέχουν. Τα συφνιώτικα αντέχουν στη φωτιά. Τα δικά μας αντέχουν μόνο στο φούρνο. Το κλείναμε το καμίνι το απόγευμα, το βάζαμε σιγά σιγά φωτιά, 2-3 ώρες και μετά το δουλεύουμε άλλες 4 ώρες που ρίχναμε συνέχεια φωτιά. Και μετά συνέχεια το 90 που άρχισαν οι ψαράδες και ζητούσαν κιούπια για τα χταπόδια. Ερχόταν όλη η περιοχή από εδώ, είχαμε πάρα πολλή δουλειά, εγώ έβγαζα όλα έξω για να τα στεγνώσω και μετά 90-91 είχαμε αυτή τη δουλειά. Τελείωσε και αυτή η δουλειά, σταμάτησαν οι ψαράδες, πήραν πόσα πήραν και μετά πήγα κι εγώ λαϊκές στη Λάρισα μαζί με τον σύζυγο, μετά τελείωσε ο γιος μας στο στρατό. Άρχισαν να σταματάνε οι γλάστρες, οι πύληνες και τα πύληνα. Δεν τα ζητούσε κανένας. Και βάλαμε το πλαστικό και δουλέψαμε μετά με το πλαστικό. Ο σύζυγος όμως έφτιαχνε κανέναν κουμπαρά, κάτι λίγα πράγματα. Δεν φεύγαν πράγματα. Αυτά το 90 και το 91, αυτά τις κατσαρόλες και τα γιουβέτσια τα πηγαίναμε στο Πήλιο, στα Χάνια και στη Μακρινίτσα. Και παλιά εδώ στην Αγιά, όπως και εμένα μου τα είπανε αυτά, δεν τα ξέρω, γινόταν εδώ ο Άγιος Αντώνιος που είναι στην πλατεία, γιορτάζει την 1η Σεπτεμβρίου και όλος ο κάμπος εδώ κάτω το τιμούσαν πάρα πολύ, ερχόταν οικογένειες και δεν είχαν που να φάνε και να κάνουν και πηγαίναν και παίρνουν γιουβέτσια, μαγειρεύανε και τα πηγαίναν στους φούρνους εδώ. Εκείνα τα χρόνια τώρα και εγώ δεν τα έζησα αυτά, όπως μου τα έλεγε ο σύζυγος. Εδώ κάθε Σάββατο γινόταν λαϊκή, ερχόταν όλα. Η Μήλη, ποταμιά, Σκήτια, Αγιόκαμπος, Ανάβρα, Αητόλοφος, Γερακάρη, Δήμητρα, Τζούξεν παλιά, όλοι ερχότανε. Δηλαδή ήξερε όλη η περιφέρεια ότι ο Βαγγέλης Παπαχρήστος κάνει πύληνα, πώς να σας πω. Και όταν ερχόταν το καλοκαίρι, είχαν και ο πατερός μου και ο παππούς ο Χρήστος, ο αδερφός του, βάζαν τα άλογα και τις σούστες και γυρίζαν στα χωριά για να δώσουν τις στάμνες. Εκείνα τα χρόνια δεν είχαμε τα ψυγεία. Ο πατέρας μου και η μάνα μου έπαιρναν 5 στάμνες. Τους ξέραμε ότι θα περάσουν εκείνα τα χρόνια, τους λέγαν λαϊνάδες. Και αυτές οι στάμνες κρατούσαν το κρύο νερό. Γινόταν τότε εκεί στα παζάρια ανταλλαγή, π.χ. δίνατε μια στάμνα και παίρνατε σιτάρι? Ναι, εμείς δίναμε στάμνες και μας δίναν κότες, σκόρδα. Υπήρχε κάποιο μυστικό για να μην σπάσει ένα δοχείο που ψήνεται? Ναι, υπήρχε. Η καλή συντήρηση, να το βάλεις στο καμίνι, η μέτρια φωτιά και η καλή διαχείριση. Ποια εποχή ήταν καλύτερη να κατασκευάσετε δοχεία? Την Άνοιξη μέχρι το φθινόπωρο. Ήταν εύκολη η διαχείρισή του. Και ήθελε και μέρος που να μην είναι υγρό και τραβάει το άψητο το πύληνο. Θα κάνει κάτι που θα το παρουσιάσει στο καμίνι. Πώς ήταν μια μέρα σας στο εργαστήρι του καλοκαιριού? Σηκωνόμασταν το πρωί, θα φάμε το πρωινό μας, θα κατεβούμε κάτω. Είχαμε πάγκους με σανίδια. Αυτά τα έχει φτιάξει την προηγούμενη μέρα. Πιάναμε ένας από εδώ και ένας από εκεί και βγάζαμε έξω τις γλάστρες, τις στάμνες για να τις δει ο ήλιος. Μετά περνούσε μια ώρα, ο σύζυγος πηγαίνει στον τροχό. Εγώ έπρεπε να πάω να τα κατεβάσω από τα σανίδια, να τα βάλω κάτω, να στυγνώνουν σιγά σιγά. Μόλις τσίπωναν, να σου το πω τώρα, το έπιανες καλά στο χέρι σου, τα ανέβαζα, είχαμε μια σκάλα πάνω από το εργαστήριο, τα ανέβαζα εκεί, τα βλέπει ο ήλιος και σιγά σιγά μετά τα πηγαίναμε στην αποθήκη. Σε ένα καμίνι από αυτά βάζαμε καμιά 30 κομμάτια. Τα φτιάχναμε σήμερα, τα αφήναμε στεγνώναν, περνούσαμε αυτή λέγεται αληφή, είναι ένα γυαλί λέγεται, το παίρναμε από την Αθήνα, το κάναμε έτσι σαν κουρκούτι να σου πω,
Το περνούσαμε, τα αφήναμε στεγνώναν, τα είχαμε έτοιμα στο υπόστιχο και μετά τα βάζαμε στο καμίνι. Και τα σχέδια που στόλιζες, σας τα είχε δείξει κάποιος? Ο σύζυγος μου τα έδειξε, ποιος άλλος. Και ο πυθερός μου τα έφτιαχνε αυτά. Τι εργαλεία χρησιμοποιούσατε? Τίποτα. Ένα ξυλάκι με ένα ύφασμα τυλιγμένο, το βουτούσες μέσα και έκανες αυτό. Τι άλλο. Εδώ ένα πινέλο. Δεν είχαμε εργαλεία, άλλο από τον τροχό εργαλεία δεν είχαμε. Το πλάσιμο στον τροχό, το ψήσιμο ή το στόλισμα είναι το πιο δύσκολο? Είναι να κουβαλήσεις το χώμα, να το ρίξεις στη στέρνα. Να μου σκέψει, να το βγάλεις με το φτιάρι και να το ρίξεις κάτω και να το πατήσεις με τα πόδια και μετά από εκεί με το φτιάρι να το ρίξεις στη μηχανή για να γίνει ο πυλός. Και να κόψεις ένα κομμάτι όπως το καρβέλι το ψωμί και να το ζυμώσεις επάνω στον πάγκο για να το πάρεις να το βάλεις στον τροχό. Να αρχίσεις να το δουλεύεις. Είναι η προετοιμασία το πιο δύσκολο. Ναι, πιο δύσκολο. Πώς αισθάνεσαι, κυρία Κική, που υπηρετήσατε ένα από τα τελευταία επαγγέλματα που χάνονται στον χρόνο? Περήφανη αισθάνομαι, καλά αισθάνομαι, δεν σκέφτομαι ότι κουράστηκα, περάσαν αυτά. Εντάξει, δεν ήταν κάτι άσχημο, καλά είναι και με τα παιδιά μου βοηθούσαν και αυτά εκείνα τα χρόνια, δεν μπορώ να πω, και ο γιος μου και η κόρη μου. Ο γιος μου έμεινε σε αυτό το εμπόριο μετά, του γύρισε σε εμπόριο. Καλά, δόξα τω Θεώ, δεν μπορώ να πω κάτι για ότι δεν πέρασα καλά. Καλά πέρασα, όλα καλά ήταν. Τι σκέφτεστε σήμερα όταν βλέπετε ένα πλαστικό δοχείο σε σχέση με τα δικά σας τα πύληνα δημιουργήματα? Τίποτα, ότι εκείνα τα χρόνια ήταν πολύ μεγάλη κούραση για να τα φτιάξουν οι άνθρωποι που τα έφτιαχναν. Δεν ήταν εύκολο πράγμα. Τώρα τα πλαστικά γίνονται με πολύ ευκολία. Περνάνε στα μηχανήματα, υπάρχουν τα καλούπια, γίνονται. Όταν πηγαίνετε και βλέπετε το εργαστήρι σας, Ναι. τι σκέψεις που έρχονται στο μυαλό σας? Κοιτάξτε να δείτε, σκέφτομαι την κούραση του συζύγου μου. Γιατί ήταν πολύ σκληρός άνθρωπος και τον τραβούσε πάρα πολύ η δουλειά του. Δεν έλεγε ότι ξέρεις κουράστηκα τώρα, θα σταματήσω. Το καλοκαίρι δούλευε πάρα πολύ. Γιατί στέγνωναν εύκολα τα πίνινα, τα μαζεύαμε στο υπόστιχο και τα είχαμε έτοιμα να τα ψήσουμε. Το χειμώνα ήταν δύσκολη δουλειά. Δεν μπορούσε να αποθηκεύσει πράγματα. Θα λατραβήξουν υγρασία, θα λαχαλάσουν. Υπήρξε κάποια στιγμή που στεναχωρέθηκες για κάτι? Να πάθες μια ζημιά ή οτιδήποτε? Ζημιές παθαίναμε. Μαθαίναμε από τα καμίνια ζημιές πολλές. Και εγώ σπάζανε μέσα. Εντάξει, στεναχωριόμασταν, αλλά δεν ήταν κάτι που να μην μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Κάποια ευχάριστη στιγμή? Είχαμε συνεργασία με αυτή την κυρία Μπέτη Παρψαροπούλου, ερχόταν, μας αστεία, γέλια, τον έβγαζε φωτογραφία, τον έπαιρνε, τον γύριζε από εδώ, από εκεί. Ποια ήταν η κυρία Ψαροπούλου? Κεραμικής τέχνης γύριζε παντού αυτή. Όπου υπήρχε αγκιοπλάστης, πήγε Τουρκία, νησιά, γύριζε σε όλους και ερχόταν και εδώ σε εμάς. Όταν πρώτο ήρθε αυτή εδώ, ήταν πολύ νέα. Είχε οδηγό, ερχόταν, έβλεπε το σύζυγο κάτω, μιλούσαν τι θα κάνει και έλεγε ο σύζυγος. Και εκεί αυτή θέλει να περάσει την ώρα της. Κοίτα, εμείς τώρα έχουμε δουλειά, αυτή θέλει να περάσει την ώρα της. Αλλά η Μπέτη όμως μας συμπάθησε και ερχόταν πάρα πολύ τακτικά. Και τον έλεγε, ρε Αγρίκο, τι θέλεις, πάλι εδώ μέσα θα σε βρω. Ήταν αστεία. Ήταν πάρα πολύ ενεργητική, πάρα πολύ. Μέσα σε αυτά εδώ μαγειρεύατε κιόλας? Ναι, το βάζεις στο φούρνο και βάζεις ό,τι θέλεις. Θέλεις κρέας, θες φασόλια, ό,τι θέλεις. Μπορείς να το μαγειρέψεις μέσα στο φούρνο αυτό. Εσείς τι φαγητό μαγειρεύατε? Στάμνα, φασόλια γίγαντες, αρνί με ρύζι. Αυτά, όχι σε τόσο βαθύ. Αυτά τα παίρναν πιο πολύ και πίζαν γιαούρτι. Το πρόβιο το γάλα. Αλλά τα πιο ανοιχτά τα γιουβέτσια που σε έδειξα πριν, εκείνα τα μαγειρεύαμε μέσα στο φούρνο. Υπήρχαν κτηνοτρόφοι εδώ στον τόπο σας? Ναι, και εδώ στην Αγιά υπήρχαν πολλοί, αλλά εγώ δεν τους ήξερα. Αλλά στο χωριό μου υπήρχαν πάρα πολλοί κτηνοτρόφοι, πάρα πολλά. Ήθη έθιμα που κρατούσαν εδώ? Πανηγύρι γινόταν το Σεπτέμβριο, το Αγίο
Αντωνίου που ερχόταν όλος ο κόσμος στην εκκλησία. Καλαμπόκια, ψήναν ο κόσμος καλαμπόκια και τα πουλούσαν. Άλλο τι, πρικιά, όποιος παντρευόταν πήγαινε πρίκα στο σπίτι του. Εσείς είχατε πρικιά? Βεβαίως είχα. Υπήρχε άνθρωπος τότε να μην υπάρχουν πρικιά. Όλα τα κορίτσια. Και πώς θα κουβαλήσετε από το χωριό σας εδώ? Ερχόταν φορτηγό, τα μπρατήμια με τα φορτηγάκι παίρναν τα πρικιά και τα φέρναν στα σπίτια. Όχι μόνο σε μένα, σε όλα τα κορίτσια έτσι γινόταν. Η φαντά, κεντήματα, έπιπλα, κουβαλούσαν όλα τα κορίτσια είχαν. Ειδικά εμείς τα δικά μας τα μέρη ήταν τα υφαντά πιο πολύ. Όλα τα κορίτσια φτιάχναν πάρα πολύ ωραία πράγματα. Γιατί ήταν μεγάλες οι οικογένειες τότε. Είχαν 3 και 4 κορίτσια σε κάθε οικογένεια των Σαρακατσιανέων. Αλλά και οι ντόπιες και αυτές είχαν. Το δικό μας το χωριό έχει και πρόσφυγες που ήρθαν από την Τουρκία. Όλοι ήξεραν να τα φτιάχνουν. Εκείνα τα χρόνια στην ηλικία μου ήξεραν όλοι να τα κάνουν αυτά. Δεν υπήρχε άνθρωπος που να μην ήξερε. Έχετε κι εσείς καταγωγή από τη Σαρακατσάνικη κοινωνία? Η μαμά μου είναι από τη Σαρακατσάνικο. Τι σας λείπει περισσότερο από τα παλιά τα χρόνια? Εγώ σαν κορίτσι δεν έζησα. Γιατί ήταν πολύ περιορισμένη η ζωή. Με τον άντρα μου τα πρώτα χρόνια έζησα πάρα πολύ καλά και με τα παιδιά μου. Τώρα είναι 15 χρόνια που έχει αλλάξει η ζωή μου. Έφυγε ο σύζυγος, έχει αλλάξει. Αυτό μου λείπει. Κάτι άλλο δεν μου λείπει. Δόξα τω Θεώ, όλα είναι καλά. Όταν πηγαίνεις για ύπνο, μιλάς μέσα σου μαζί του? Όταν τον βλέπω, ναι. Και τι του λες? Τι να του πω, δεν μπορώ κάτι να το πω. Χάνεται αμέσως. Τι άλλο να πεις εκείνη την ώρα. Είναι δύσκολο να μένεις μόνος σου στο σπίτι πλέον. Όταν είναι μια οικογένεια μεγάλη και περνάς καλά, είναι δύσκολο να μένεις μόνος. Υπήρχαν θλιπτικές στιγμές που περάσατε μαζί με τη δουλειά που κάνατε? Βέβαια. Όταν τους παντρεύαμε δεν άφησε άλλα. Το βράδυ που παντρευόμασταν εμείς, τα μπρατήμια, μάζεψαν ένα αυτοκίνητο, στάμνες και τέτοια και τα έφεραν στο χωριό και τα άσπαζαν εκεί κάτω. Και θύμωσαν οι παππούδες για τι τα άσπαζαν και έφυγαν οι παππούδες. Ο παππούς μου, ένας άλλος παππούς από την Αθήνα πήγε. Στα πανηγύρια πηγαίνατε με το σύζυγο, ναι, διασκεδάζατε? Ναι, πάντα. Χορεύατε? Ναι, πολύ. Και εσύ ποιο τραγούδι χόρευες? Τσιφτιτέλια. Ο σύζυγος? Ζυμπικές. Και σιρτά το χορεύαμε όλα. Με παρέες πηγαίναμε. Ήμουν άνθρωπος που αν έβαζε το τραγούδι θα σηκωθώ να χορέψω όποιο ήταν. Στις παρέες, δεν καθόμουν. Τότε κάναμε χοροσπυρίδες, πηγαίναμε. Ήταν ο σύζυγος γραμμένος σε μια χοροδία, πηγαίναμε όλοι μαζί. Πώς γινόταν τότε τα πανηγύρια εδώ στο χωριό, στην Αγιά? Κοιτάξτε, πρώτα θα σας πω ότι παραμονή το 31 Αυγούστου γιορτάζει ο Άγιος Αντώνιος. Εκείνα τα χρόνια ερχόταν όλη η περιοχή από τον Κάμπο, με τα κάρα, με τα άλογα. Εδώ η Μιλιβία ερχόταν με τα άλογα. Ερχόταν πάρα πολλά άλογα και τα δέναν μέσα στο ρέμα. Γινόταν πολύ μεγάλη εμποροπανήγερη. Ερχόταν κι άλλα είδη, όχι μόνο τα δικά μας τα πύληνα, φέρναν κι άλλα πράγματα. Και κρατούσε πολλές μέρες το πανηγύρι της Αγιάς εκείνα τα χρόνια. Και πού κοιμόταν όλοι οι επισκέπτες? Στρώναν μπροστά στον Άγιο Αντώνιο, είχαν κοιλιά και στρώναν κάτω και κοιμόνταν. Όλες οι οικογένειες στρώναν κάτω. Και κοιμόνταν έξω το βράδυ. Παραμονή το βράδυ και την άλλη μέρα ξαναγινόταν πανήγυρη. Και κρατούσε μια εβδομάδα. Τι θα ήθελες να πεις στους νέους σήμερα που δεν τη γνωρίζουν αυτή τη ζωή? Εάν έχουν κάποια δουλειά καλή και βγάζουν χρήματα, πρέπει να ασχοληθούν και με κάτι άλλο. Να σταματήσουν τα κινητά τους και να ασχοληθούν με το διπλανό τους, γιατί πλέον οι νέοι τους μιλάς και αυτοί έχουν το μυαλό τους στο κινητό.
Όταν θα μιλήσεις με κάποιον μεγαλύτερο, κάτι θα πάρεις από αυτόν τον άνθρωπο. Αλλά δεν υπάρχει πλέον ενδιαφέρον για τους νέους. Άλλαξε η ζωή τώρα στο νέο και δεν μπορείς να τα κάνεις αυτά που σκέφτεσαι εσύ. Τι ευχή θα αφήνετε στα παιδιά σας και τα εγγόνια σας? Να είναι καλά και να πορευτούν όπως πορευτήκαμε και εμείς με το σύζυγο. Πόσα θέλετε να σας θυμούνται? Όπως είμαι, όπως έζησα τα χρόνια μου, να με θυμούνται τα παιδιά μου και να μείνουν αυτά και τα εγγόνια μου καλά, και όταν ήρθε η ώρα να φύγω από τη ζωή, να μείνουν αυτοί πίσω. Όχι να φύγουν αυτοί και να μείνω εγώ, αυτό θέλω. Ποιο πιστεύεις πως είναι το νόημα της ζωής, κυρία Κική? Να είσαι καλός άνθρωπος και να αγαπάς τον διπλανό σου και να μπορείς να γυρίζεις με τη γειτονιά σου, με τους φίλους σου. Εσύ έχεις φίλες? Ναι, πάρα πολλές, αλλά ήταν όλες 10 χρόνια μεγαλύτερες από μένα. Τώρα? Τώρα είναι πολύ λίγες οι γειτόνισσες και είναι όλες μεγαλύτερες. Εμείς θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε μέσα από την καρδιά μας που μας άνοιξες στο σπίτι σου και μοιράστηκες μαζί μας μια ιστορία ζωής για την Ελλάδα που χάνεται και για ένα επάγγελμα που φεύγει. Να είστε καλά. Για μένα δεν ήταν κάτι με θυμήσατε παλιά ιστορία. Να είσαστε καλά. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Είμαστε ευγνώμονες που μας δεχτήκατε. Να είστε καλά. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς με τη σειρά μας ευχαριστούμε θερμά όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε και αυτό το αφιέρωμα, συνεχίστε να ακολουθείτε το κανάλι μας. Έως την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά.